Θέμα 42, μέρος Α. Σεισμός. Ακούστε την είδηση για έναν σεισμό και επιλέξτε τη σωστή απάντηση στις ερωτήσεις που ακολουθούν. Μια δύσκολη μέρα ξημέρωσε σήμερα, έπειτα από τον φωνικό σεισμό που χτύπησε χθες το μεσημέρι την περιοχή μας. Οι κάτοικοι θρηνούν το ζευγάρι των ηλικιωμένων που έχασαν τη ζωή τους όταν καταπλακώθηκαν από τις πέτρες και τα χαλάσματα μέσα στην οικία τους. Ζημιές έγιναν στο ναό της περιοχής, ενώ το γυμνάσιο και το δημοτικό σχολείο είναι σχεδόν άθικτα. Εξαιτίας του σεισμού, διακόπηκε η ηλεκτροδότηση όλης της περιοχής. Οι ειδικοί θεωρούν ότι αυτός ήταν ο κύριος σεισμός, αλλά προειδοποιούν ότι θα ακολουθήσουν ισχυροί μετασεισμοί. Μέρος Β. Ενημέρωση από τον καθηγητή. Ακούστε τη συζήτηση μεταξύ μιας μητέρας και του καθηγητή της κόρης της και σημειώστε στον πίνακα με χ τις σωστές και λάθος προτάσεις. Καλημέρα. Είμαι η μητέρα της Μαρίνας Α και θα ήθελα να ρωτήσω πώς θα πάει. Καλημέρα. Η Μαρίνα είναι πολύ καλό παιδί, αλλά έχει αδυναμίες στα μαθηματικά. Στο τελευταίο διαγώνισμα έγραψε κάτω από τη βάση. Ναι, το γνωρίζω. Πού οφείλεται αυτό, δεν διαβάζει. Προσπαθεί πολύ, αλλά έχει πολλά κενά που πρέπει να καλυφθούν. Εγώ δεν έχω σπουδάσει, δεν μπορώ να τη βοηθήσω. Θα μπορούσε να παρακολουθήσει το τμήμα ενισχυτικής διδασκαλίας που θα λειτουργήσει στο σχολείο μας. Θα τη βοηθήσει πολύ. Τι χρειάζεται να κάνουμε? Μια απλή αίτηση στο σχολείο.